Έλα μικρούλι, δείξε πόσο όμορφος είσαι. Δεν είσαι πολύ ωραίος, είσαι καταπληκτικός. Να σε πάρω και από πιο μακριά. Για κάνε καμιά ωραία πόζα. Μην έρχεσαι ρε κοντά μου. Τι θες φαγητό? Ωχ, τι ωραίο ζώακι εσύ, τι ομορφούλης. Είδες τι καλό ζωάκι είναι, Ελένη? Καταπληκτικό, Κοίτα πόσο φιλικό είναι. Και αυτή εδώ είναι η Γκαργκάνο, η αδελφή του. Ή η λεγόμενη ταρταρούγα. Αλλά αυτός εδώ θέλει ολοχάδια και φιλιά. Ναι. Σκέψου, και εμένα έχει να με δει 50 χρόνια. Να έρχεται κι άλλη τώρα. Θέλει κι άλλη χάδια. Πάρε και εσύ χάδια. Έλα μικρό ζωάκι. Πάω πάλι στον αρσενικό τώρα. Και τι ωραία δοντάκια έχει η Ελένη. Καθαρό ζωάκι, πανέμορφο. Να και άλλη έρχεται. Έρχεται κι άλλη. Τώρα ετοιμάστε να χεστείτε. Ξεκινάνε οι τρακατρούκες. Ο χαφτιάγκουρος. Τους αρέσει πάρα πολύ εδώ πέρα. Τζίκι. Βλέπεις, Ελένη, τι ωραίο ζωάκι είναι. Πανέμορφο, Κοίτα φατσούλα. Λιονταράκι μιλάμε. Ούτε ενός χρονού. Κοίτα πως παίζει την ουρίτσα του. Τζιγκουτσιφουντωτή. Οχ. Μόνο πρέπει να σταζει περισσότερο ο Ματζουράνης. Εντάξει είμαστε. Να και η κανέλα. Έρχεται και η κανέλα να πάρει χάδια. Η χοντροκόλα εδώ πέρα που ψάνει να φάει τα πάντα. Βλέπεις, Ελένη, τι ωραίος που είναι. Είναι και start της κάμερας. Άντε. Γεια σου μικρούλη, την άκουσου. Ναι, μ' ακολουθείς. Γλυκούλης, γεια σου.